Okay. Πάμε. Κάστρο Μάρκου Σανούδου, 1207. Μετά τις σταυροφορίες, ήρθε εδώ. Κατέλαβε με το στρατό του τα 17 μεγάλα νησιά του Αιγαίου, Νάξο, Μύκονο, Πάρο κτλ. Και αυτοκηρύχθηκε Δούκας. Βέβαια τα είχε πάρει από τον Πάπα αυτά τα δικαιώματα και τώρα ανεβαίνουμε λίγο προς την κεντρική πλατεία. Αυτό το φρούριο είχε το εξής, ότι η τύχη των σπιτιών ήταν και η οχύρωσή του. Πάμε. Έλα, πάμε. Πάμε προς την κεντρική πλατεία. Κάτσε Χρήστο, για... Έλα. Έλα. Προχώρα. Δεξιά πάμε για την πλατεία. Πάμε για την κεντρική μας πλατεία, την Καθολική Εκκλησία και τη Μονή των Σουλήνων και την εποχηρική σχολή του Καζαντζάκη. Καταπληκτικές στοές. Παλιές ενετικές κατοικίες, οι οποίες δόθηκαν μετά στους Έλληνες, πήραν τα δικαιώματά τους και το έπαιζαν οι Ιταλοί. Πάρε ένα πλάνο του καθολικό λαό. Ο καθολικός λαός και Καζαντζάκη από πού είναι? Ο καθολικός λαός, το πλάνο του Καζαντζάκη που είναι? Και πάμε μέσα στο εδώ, έλα. Κλειστές είναι κλειστό είναι το Ιερουσαλήμ, ο πύργος. Από πού μπαίνουμε? Ε? Από πού μπαίνουμε στο φρούριο? Τράβαμε. Δεν θυμάσαι αυτό που μπαίνουμε στο φρούριο? Δεν θυμάσαι? Ποιο φρούριο ρε Χρήστο? Το κάστρο, πού μπαίνουμε και... Από εκεί. Από εδώ, έλα, βγάζε. Τι βιάζεσαι? Εδώ είναι το αρχαιολογικό μουσείο με θέματα 3.500 π.Χ. από νεολιθική εποχή. Ωραία. Εδώ θα με βγάλεις, εδώ. Δεν το είδαμε αυτό. Εδώ είναι η σχολή Ουρσουλίνων, Ωραία. Βγάλε με εδώ και σταμάτα το. Σταμάτα το.